2021 η δίωξη ναρκωτικών έχει κατασχέσει σε χρήματα, όχι μονάχα σε ποσότητες, πολύ περισσότερα από ό,τι ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή, οι κατασχέσεις των χρημάτων στην Ελλάδα, μόνο της υπηρεσίας μας, ξεπερνούν το 1 εκατομμύριο ευρώ. Τα οποία αυτή τη στιγμή κατατίθενται στο παρακαταθήκων και δανείων. Άρα, είχαμε υποθέσει πάνω σε αυτό. Έτσι. Και αυτή τη στιγμή, σας είπα, το βασικό τους ήταν το κομμάτι του τρόπου διακίνησης. Είχαμε βέβαια μια μικρή αύξηση στα δισκία τα απογορευμένα, δηλαδή που γινόταν πολλοί κόσμος δηλαδή, για λόγους ψυχολογικούς, για τη χρήση τους. Ναι. Δηλαδή θα προτιμούσε κάποιος να πάρει τα ψυχότροπα δισκία παρά να πάρει ηρωίνη. Πάμε να δούμε λίγο και τις εγκληματικές οργανώσεις, αφού μιλάμε για διακίνηση ναρκωτικών, και θα ήθελα να σας ρωτήσω ποιες είναι αυτές οι εγκληματικές οργανώσεις από τις παρατηρήσεις που έχετε κάνει, τι εθνικότητες σίγουρα, που διακινούν αυτή τη στιγμή στη χώρα μας ναρκωτικά. Αν μιλάμε για